Αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι τιμή μου να βρίσκομαι εδώ μαζί σας και να συμμετέχω στον αγώνα για μια δικαίη Ελλάδα και μια καλύτερη Ευρώπη. We as Greens in Greece are joining Syriza in this struggle because we believe that together we can achieve a better future for Greece and for the whole of Europe. Because without environmental justice, there will be no social justice. Who is suffering most from polluted air, dirty and expensive energy, and food full of pesticides? It's not the rich people who are suffering from it. They can afford to live in green leafy hills, to pay the energy bill and to buy organic food. It is the poorest of the society that suffer, and therefore the social struggle has to be an environmental struggle as well. We want a healthy living for all, not just for a few. Εμείς οι πράσινοι στην Ελλάδα ενώνουμε τις δυνάμεις μας με το ΣΥΡΙΖΑ σε αυτό τον αγώνα, διότι πιστεύουμε ότι μόνο μαζί μπορούμε να επιτύχουμε ένα καλύτερο μέλλον. Χωρίς περιβαλλοντική δικαιοσύνη δεν θα υπάρξει ποτέ κοινωνική δικαιοσύνη. Ποιος είναι αυτός ο οποίος υποφέρει περισσότερο από το μολυσμένο αέρα, την βρώμικη και ακριβή ενέργεια και τα τρόφιμα τα οποία είναι γεμάτα από φυτοφάρμακα? Δεν είναι οι πλούσιοι. Αυτοί μπορούν να αγοράσουν βιολογικά προϊόντα, μπορούν να πληρώσουν τον λογαριασμό της ΔΕΗ, μπορούν να πληρώσουν τα ενίκια και να ζουν σε όμορφες πράσινες γειτονιές. Είναι οι πλέον αδύναμοι αυτής της κοινωνίας οι οποίοι υποφέρουν, και γι' αυτό ο κοινωνικός αγώνας πρέπει να είναι και ένας περιβαλλοντικός αγώνας. Θέλουμε μια υγιεινή ζωή για όλους και όχι μόνο για τους λίγους. And there is also no good economy that is not also a green economy. Greece has vast potential in renewable energy and energy efficiency. And if we tap those resources, we're not only being nice to nature, we're also creating jobs, jobs that are here to stay with us for 30 years, that cannot easily be outsourced, and that help to create an independent, clean energy system for the generations to come. An investment into clean energy is an investment into the future and into the people as well. But Ekologi, Prasini and Syriza are united by more than the desire for a social ecological transformation of the economy. We're also united in our efforts to protect human rights and human dignity, especially of the most vulnerable people in our society. And currently, there's many people who are fleeing to Europe. They're fleeing from the bombs of Assad. They're fleeing from the terror of ISIS. They're fleeing from a dictatorship in Eritrea. Those people deserve our help. We should not forget that almost everywhere in Europe, people have been refugees for such a long time. They deserve our support. If Europe cannot help those refugees, then Europe will lose its face. But there's people all over Europe, be it at the state train station in Budapest, be it on Kos, be it in Munich, be it in Vienna, people who help people. And those are the people that we want to build our Europe with. Those people, not the Orbans, not the Rajoys. It's those people who support refugees that are on our side. Και επιπλέον δεν υπάρχει μια υγιής οικονομία η οποία δεν είναι επίσης και μια πράσινη οικονομία. Η Ελλάδα έχει ένα μεγάλο δυναμικό σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και εξοικονόμηση ενέργειας. Αν επενδύσουμε σε αυτούς τους πόρους, δεν θα είμαστε μόνο καλοί με τη φύση, αλλά θα δημιουργήσουμε και δουλειές. Δουλειές οι οποίες θα υπάρχουν για τα επόμενα 30 χρόνια.
δουλειές οι οποίες δεν μπορούν να μεταφερθούν σε κάποιες άλλες χώρες και οι οποίες βοηθούν στην δημιουργία ενός αυτόνομου, καθαρού, ενεργειακού συστήματος για τις γενιές του μέλλοντος. Μία επένδυση στην καθαρή ενέργεια είναι επένδυση στο μέλλον, είναι επένδυση στο λαό. Αλλά οι οικολόγοι πράσινοι και ο ΣΥΡΙΖΑ ενώνουν τις δυνάμεις τους και πέρα από την επιθυμία τους για ένα κοινωνικό και οικολογικό μετασχηματισμό της οικονομίας. Είμαστε επίσης ενωμένοι στις προσπάθειές μας να προστατέψουμε τα ανθρώπινα δικαιώματα και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, ειδικότερα των πλέον αδυνάμων. Αυτές τις μέρες πάρα πολλοί πρόσφυγες προσπαθούν να δραπετεύσουν από τις βόμβες του Άσαντ, από τη φρίκη και την τρομοκρατία των τζιχαντιστών του ISIS και από τη δικτατορία στην Ερυθρέα. Και είναι αυτοί οι οποίοι χρειάζονται τη βοήθειά μας. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε. Σχεδόν παντού στην Ευρώπη στο παρελθόν υπήρξαν πάρα πολλοί πρόσφυγες. Το να βρίσκουμε προστασία και άσυλο είναι ένα από τα θεμελιώδη δικαιώματα και αξίες τα οποία οφείλουμε να προσφέρουμε στην Ευρώπη. Αν η Ευρώπη δεν βοηθήσει τους πρόσφυγες, χάνει το χαρακτήρα της. Αλλά οι άνθρωποι σε όλη την Ευρώπη σηκώνουν το ανάστημά τους και καλωσορίζουν τους πρόσφυγες. Είτε είναι οι εθελοντές στη Βουδαπέστη, είτε είναι στην ΚΟ, είτε είναι στο Μόναχο, είτε στη Βιέννη. Αυτοί είναι οι άνθρωποι με τους οποίους θέλουμε να χτίσουμε την Ευρώπη μας. Όχι οι Ορμπάν και οι Ραχώοι. And it is those people that live international solidarity, that know what solidarity means, that we need to build the new Europe with. And Europe surely is in a dire need for profound change. Greece has led the struggle for a more social and democratic Europe. I have been very impressed by the fact that my friend Alexis Tsipras has been putting up in Brussels. No one else before him has dared to do that. You should be proud of him. But the struggle needs to continue. We cannot give up now. We need to gather allies. We need to gather our forces and continue that struggle. Together with the people of Europe for a social democratic Europe. And we Greens, Ekologi Prasini, stand by your side because we believe in our common struggle. Let's stand together for Europe, for a different Europe, for a better Europe. Let us put up a fight and let us win it today in Greece and tomorrow in Europe. Thank you. Και η Ευρώπη σίγουρα βρίσκεται σε μια βαθιά ανάγκη για μια θεμελιώδη αλλαγή. Η Ελλάδα έχει δείξει το δρόμο σε έναν αγώνα για μια πιο κοινωνική και πιο δημοκρατική Ευρώπη. Έχω εντυπωσιαστεί από τον αγώνα του φίλου μου Αλέξη Τσίπρα, τον οποίον έδωσε στις Βρυξέλλες. Ποτέ κανένας δεν τόλμησε να κάνει κάτι τέτοιο και θα έπρεπε να είστε περήφανοι για αυτόν. Αλλά ο αγώνας πρέπει να συνεχιστεί. Πρέπει να συγκεντρώσουμε δυνάμεις και συμμάχους. Μαζί με τους λαούς της Ευρώπης για μια κοινωνική και δημοκρατική Ευρώπη. Εμείς οι πράσινοι της Ευρώπης, οι οικολόγοι πράσινοι στην Ελλάδα, στεκόμαστε στο πλάι σας διότι πιστεύουμε στον κοινό μας αγώνα. Ας σηκώσουμε το ανάστημα μαζί του για μια καλύτερη Ευρώπη, για μια διαφορετική Ευρώπη. Ας συνεχίσουμε τον αγώνα και ας κερδίσουμε σήμερα στην Ελλάδα και αύριο στην Ευρώπη. And special thanks to Panos for the translation. Ευχαριστώ.